Μένει πρώτη βολή από τον Αντουάν Ριγκοντό. Υπάρχει άγχος, υπάρχει πίεση τώρα και από την άλλη πλευρά. Δεν είναι μικρό πράγμα να παίξεις 12 δευτερόλεπτα στο τελικό. Ριγκοντό βάζει τη δεύτερη. 64-66. Ζήσης. 7-6. Ποιος. Βάλ το αγόρι μου. Το βάλε. Δευτερόλεπτα. Το βάλε. 3-2 κανένα. Γιοβάησα. Ναι, όπως τότε. Τέλος. Νέος Διαμαντίδης. Δεν γίνονται αυτά. Δεν το πιστεύω. Κυρίες και κύριοι. Είμαστε στο τελικό. Η εθνική ομάδα είναι στο τελικό. Απίστευτο φιρ. Η εθνική ομάδα έμεινε ζωντανή και τελειώνει ένα μάτι που φαινόταν χαμένο.